Επειδή γράφτηκε σε ένα site μεγάλης δυναμικής, στο Sport Doc, για ένα θέμα δικό μου με τον Γιώργο του Γεωργίου, και έχει ανεβεί και ένα βίντεο κτλ. Σχετικά με ένα καυγά που είχε γίνει και υποτίθεται εγώ χτύπησα τον Γιώργο κτλ. Ότι βρεθήκαμε. Υπάρχει μία δόση αληθείας, αλλά επειδή φαντάζομαι δεν ξέρανε οι άνθρωποι που ανέβασαν το βίντεο τι ακριβώς έχει γίνει, θα αναφέρω την αλήθεια. Ό,τι ακριβώς έχει γίνει. Πριν 5 χρόνια, 6, δεν θυμάμαι πόσο ακριβώς, έκανε ο Γιώργος ο Γεωργίου μια εκπομπή στο τηλεάστη. Το τότε τηλεάστη, το οποίο τώρα λέγεται RTV. Και ο Καρατζαφέρης ο Γιάννης είχε δώσει μια εντολή στα παιχνίδια τα μεγάλα, δηλαδή ΠΑΟΚ Παναθηναϊκός, ΠΑΟΚ Ολυμπιακός, Άρης Ολυμπιακός, Άρης Παναθηναϊκός, τότε που ήταν όλες οι ομάδες στην Α' Εθνική, να βγαίνω στην εκπομπή κάνα τεταρτάκι και να αναλύω με τον Γιώργιου, τον Γιώργο κάποια πράγματα σχετικά με αυτά τα μάτς. Πήγα στο στούντιο δύο φορές, περίμενα να βγω, τελικά δεν βγήκα, ούτε τη μία φορά ούτε την άλλη. Και ρώτησα κάτω τα παιδιά για ποιο λόγο δεν με βγάλανε, αλλά δεν ήθελε ο Γιώργος, ο Γιώργος. Και ενώ είχε πάρει εντολή από τον Καρατζαφέρη, τέλος πάντων για κάποιο λόγο ο Γιώργος δεν ήθελε να με βγάλει. Και είναι κατανοητό, είναι λογικό. Εγώ είχα θυμώσει τότε και είχα πει αν τον είχα μπροστά μου θα τον πλάκωνα και πάνω στα νεύρα μου. Μπορεί να μαλώνομαι κιόλας, αυτό αλήθεια. Γιατί όμως, εμένα δεν με πείραξε γιατί δεν βγήκα. Ούτε θα με πείραζε να ήμουν δεύτερος ρόλος. Δεν με ενοχλούσε. Μα δεύτερος ρόλος και τρίτος ρόλος με τον Καρατζαφέρη είμαστε και με τον Αλέβαντο. Δεν δημιουργούμε θέμα. Τον Νίκο. Το πρόβλημα ήταν για ποιο λόγο, σαν άντρες πραγματικοί που υποτίθεται ότι είμαστε και είμαστε, δεν υπήρχε μια συμφωνία. Με πάρει τηλέφωνο, πήρε ο Κώστα, ξέρεις κάτι. Δεν θέλω να βγεις στην εκπομπή και ο Καρατζαφέρης με πιέζει να σε βγάλω. Ενώ εγώ νιώθω στην εκπομπή μου ότι δεν θέλω να σε βγάλω. Δεν είναι λογικό αυτό. Εγώ, αν είχα κάτι ανάλογο, θα τον έπαιρνα τηλέφωνο, θα τον έλεγα Γιώργο, ξέρεις κάτι. Δεν γουστάρω να σε βγάλω 10 και 15 λεπτά γιατί θεωρώ ότι η εκπομπή μου θα έχει πτώσει ή δεν θέλω να σε βγάλω κτλ. Εκείνο ήταν όλο το σκηνικό. Και είχα πει ότι εκεί την ώρα ένιωσε πολύ μειονεκτικά 40 χρόνων άνθρωπος πριν 6-7 χρόνια. Με φωνάει στο στούντιο σαν το μαλάκα, κάθομαι. Εγώ περιμένω να με βγάλει μία, μία, δύο κτλ. Και σαν να με κοροϊδεύει, σαν να με υποτιμά. Επαναλαμβάνω, δεν είχα κανένα πρόβλημα να μην βγω. Εξάλλου εντάξει, σε όσες εκπομπές γουστάρουμε να συμμετάσχουμε και σε όσες γυναίκες θέλαμε, μας λέγανε όλοι ναι. Έτσι δεν είναι. Μα θα εισπράττουμε και όχι κτλ. Αλλά με πείραξε το γεγονός ότι περίμενα σαν το μαλάκα. Είχα πει στους φίλους μου, στους ανθρώπους, στους συνεργάτες ότι θα βγω και με δουλεύανε μετά. Και έτσι είχε γίνει. Για το επεισόδιο Αλέφαντου Γεωργίου, αυτό κρατάει δεκαετία του 80, είχε γίνει ένα επεισόδιο όταν ο Αλέφαντος ήταν προπονητής του Ολυμπιακού και ο Γεωργίου γράφει στο φύλαθρο. Εντάξει, δεν υπάρχει θέμα. Τον Γιώργο τον παρακολουθώ, τον Γεωργίου, και τον παρακολουθούσα και πολλά χρόνια και μάλιστα διάβαζα και τον φύλαθλο. Τότε με Γεωργίου, με Κέσαρη, με το συγχωρεμένο τον αρσιβαρίστα τον. Πώς το λέγανε εκείνο το. Πολύ καλά. Κακή δεν το καταλαβαίνανε γιατί είχε πολύ καλά ελληνικά. Πώς το λέγανε κανελάκι εκείνο, να. Στο φύλαθλο, ο Καραγιαννίδης, ο Γιώργο. Μπαζίνα. Το Μπαζίνα, διάβαζε. Ναι, ήταν μια πολύ ωραία ομάδα και του διάβαζα. Εντάξει, το ότι έγινε παρεξήγηση, αλλά όχι ότι ήρθαμε στα χέρια και ότι μαλώσαμε και ότι εγώ χτύπησα τον Γεωργίου σε καμία περίπτωση. Και να ξέρετε ότι μπορεί να έχουν γραφτεί και να έχουν υποθεί διάφορα για καυγάδες δικούς μου. Εγώ πάντα σε άμυνα, όταν ήρθα στα χέρια με ανθρώπους, ας πούμε, κτλ., πάντα ήμουν αμυνόμενος. Και αν έχω βαρέσει κάποιον, ξέρω εγώ, άνθρωπο καμιά φορά, είναι ότι, ας πούμε, επιτιθέμενος απέναντί μου, λόγω άμυνας, ξέρω, χτυπούσα πρώτα για να μην με βαρέσει αυτός. Το κεφάλι του ήρθε στο χέρι σου, δηλαδή. Έτσι, ναι, έτσι. Εντάξει, ούτε το στυλ του άντρα του μάγκα είμαι, αλλά όταν κινδυνεύει, ας πούμε, η σωματική μου ακαιρεότητα, εντάξει, θα χτυπήσω πρώτος για να μην φάω ξύλο. Όχι γιατί έχω κάτι με τους ανθρώπους κτλ. Πάντως με τον Γεωργίου, τελειώνει η ιστορία εδώ. Δεν έγινε επεισόδιο. Θύμωσα πάρα πολύ γιατί δεν με πήρε τηλέφωνο να μου πει. Άσε μαλακίες. Άσε μαλακίες. Έχεις ένα χάρι να το κάνεις. Άσε μαλακίες. Άσε, σαχλαμάρα. Πήγε. Άσε τώρα μου φας κανένα ζήλι τώρα, μεσημεριάτικα. Λοιπόν, άρα λοιπόν είχα θυμώσει με τον Γιώργο γιατί δεν με ενημέρωσε. Δεν μου είπε, ξέρεις κάτι ρε μαλάκα, δεν γουστάρω να βγεις. Και τι θα του έλεγα ρε Γιώργο, θα το κρατούσα μούτρα, τι είμαστε, γκόμενες. Και ίσα ίσα και τον παραδέχομαι για τις αναλύσεις του και τα λοιπά και τον παρακολουθούσα. Τώρα τον έχω χάσει, κάτι action, maxion, έχει, δεν τον παρακολουθώ γιατί αυτό το action δεν το πιάνω και στην
στην. Με Νόβα το πιάνει αυτό, με τι το πιάνει, Κανελάκη. Νόβα. Νόβα, δεν έχω Νόβα. Για να, και δεν θέλω να έχω με του ανθρώπου, ξέρω εγώ, έτσι εκκρεμότητε οι οποίε. Είχα δει το Δούκα. Εδώ, τον Παόξι. Μια πάρτι μπουνιέ σου, ναι. Με είχε φέρει μέχρι εδώ, αλλά με τον Γιώργο δεν είχαμε. Θύμωσα πάρα πολύ γιατί δεν με πήρε τηλέφωνο. Τέλος, αυτό.